Καλησπέρα, τι κάνετε εδώ? Εμείς στα Σόφια, διέτα ώρα 0. Και γιατί ήρθες στην Ελλάδα? Ήρθα στην Ελλάδα να γνωρίσω το Γιώργο και το Σάβα. Ευχαριστούμε. Τίποτα. Και συνεχίζουμε την περιήγησή μας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Τι κάνετε εδώ? Εμείς στο Ελμπασάν ακούμε το Διέτα ώρα 0 και ήρθα στην Ελλάδα να γνωρίζω τον Γιώργο και τον Σάβα. Ευχαριστούμε. Θέλω να σε ξαναδώ. Σάβα μου πέρασαμε γαμάτα. Θέλω μονάχα να σου πω πως ήρθε η ώρα μόνο για σαλάτα. Όπως καταλαβαίνετε, αύριο Μεγάλη Πέμπτη δεν θα κάνουμε εκπομπή, αλλά επιφυλασσόμεθα ότι μπορεί να προκύψει κάτι καλό. Τα φιλιά μας.